τελευταίο αγώνα Rally Sprint που έγινε στην περιοχή της Μαλάξας. Πριν από μία ώρα περίπου, όταν επικοινώνησα με την κυρία Δέσποινα Καστανάκη, που είναι υπεύθυνη τύπου του αγώνα του Rally Μαύρο Ρόδο που έγινε την προηγούμενη Κυριακή, την άκουσα ότι και αυτή πρέπει να πήρε ένα κρύωμα έτσι στα βουνά. Κυρία Καστανάκη, γεια σας από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σας, καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Πολύ καλά, πολύ καλά. Λίγο κρυωμένη? Λίγο κρυωμένη, αλλά εντάξει, τα καταφέρνω. Η κυρία Φραδελάκη μας είπε ότι στην πατρίδα σας, βέβαια η πατρίδα σας, αν δεν κάνω λάθος, είναι το Ηράκλειο, έτσι. Το Ηράκλειο, ναι. Αλλά στα Χανιά πατρίδα είναι και αυτή άλλωστε. Ναι. Φάγανε πολύ κρύο εκεί και οι θεατές. Είχε πολύ κρύο. Πώς τα περάσατε? Τα περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ήταν μια από τις πιο ωραίες εμπειρίες. Καλά, τις έχουμε ξαναζήσει βέβαια, αλλά ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Μας βοήθησε βέβαια και ο καιρός που ήταν ηλιόλουστος και πήγαν όλα καλά. Κόσμος ήρθε? Ήρθε κόσμος, ήρθαν θεατές, το απόλαυσαν, ήρθαν και μετά στην απονομή στο ξενοδοχείο Σιάγας. Ήταν πολύ ωραία. Είδα κάποιος ότι σας έγραψε στο Facebook ότι το ξενοδοχείο Σιάγας Beach, ναι. Ελπίζω λέει να μην πήγατε για μπάνιο, τέτοιο καιρό για μπάνιο. Ναι, είχε πολύ ωραίο καιρό, ναι. Μιλάμε για έναν αγώνα που έγινε στην περιοχή της Κινέτας. Στην περιοχή της Κινέτας, το service area ήταν στο προαστιακό της Κινέτας. Ναι. Έτσι βοήθησε και τους αγωνιζόμενους στα πληρώματα. Είχαμε μπει σε μια σειρά. Δεν προέκυψε κάτι. Το τελικό ήταν ότι 22 πληρώματα έφτασαν στον τερματισμό, 10 έμειναν λόγω μηχανικής βλάβης. Κοιτάξτε, αλλά δεν είχαμε κάτι ναι. Το να μένει κάποιος από μηχανική βλάβη λόγω αυτό, είναι κάτι δεν είχαμε κάτι, ναι. Είναι σύνηθες στους αγώνες, αρκεί να μην έχουμε τα γεγονότα που είχαμε σε έναν προηγούμενο αγώνα που δυστυχώς χάθηκε άδικα ένας άνθρωπος. Μάλιστα, γενικώς δηλαδή πήγαν τα πάντα καλά, μιλάμε για το... Τα πάντα καλά, δόξα τω Θεώ. 38ο Ράλι Μαύρο Ρόδο, έτσι, ήταν ο τελευταίος αγώνας για φέτος της Λέσχης. Ο τελευταίος, ναι, για το 2013. Του χρόνου ξέρετε αν ζητήθηκε και πάλι αυτός ο αγώνας, το γνωρίζετε? Ζητήθηκε και πάλι, βέβαια δεν έχουμε το πρόγραμμα ακόμα, έχει ζητηθεί βέβαια γιατί είναι της άλλα και το παίρνει κάθε χρόνο. Και μιλάμε για μια ειδική διαδρομή 11,70 χιλιόμετρα από ό,τι βλέπω εδώ στο δελτίο τύπου. 11,70 που έγινε 3 φορές. 3 φορές. Υπήρχε καθυστέρηση σε αυτό το θέμα? Δεν υπήρχε καθόλου καθυστέρηση, όπως ξεκίνησαν, όπως έγινε το χρονοδιάγραμμα εκκίνησης. Ναι. Έγιναν κατά γράμμα, δεν υπήρχε καθόλου καθυστέρηση. Τελειώσαμε πάρα πολύ γρήγορα. Ωραία. Τώρα, θα μας δώσετε εσείς τις ευχές σας για τα Χριστούγεννα και για τον καινούριο χρόνο που θα μας έρθει, αφού αυτή η εκπομπή είναι τελευταία μας για το 2013. Βεβαίως και θα σας δώσω, σας εύχομαι το 2014 να πάει σε όλους πολύ καλά, να έχουμε υγεία. Και όσο αφορά τον αγωνιστικό χώρο, εύχομαι να πραγματοποιηθούν περισσότεροι αγώνες με περισσότερες συμμετοχές και να έχουμε καλούς τερματισμούς. Και εγώ βέβαια θέλω να συμπληρώσω ότι σε αυτό το τεύχος της Go, την οποία θα μοιράσουμε ταχυδρομικά βέβαια μέσα τις πρώτες ημέρες του Ιανουαρίου, για τον κόσμο το λέω αυτό και όχι για εσάς προσωπικά, εσείς το γνωρίζετε. Έχουμε μία παρουσίαση της κυρίας Δέσποινας Καστανάκη, κυρίες και κύριοι. Είναι η γυναίκα των αγώνων πραγματικά με όλη τη σημασία της λέξης. Θα ακούσετε πώς και πότε ξεκίνησε με μία μοτοσικλέτα, μπήκε μετά στο χώρο του αυτοκινήτου και σαν επάγγελμα αλλά και σαν έτσι τρέλα για τους αγώνες. Το λέω καλά? Έτσι δεν είναι? Βέβαια, για να καταλάβει ο κόσμος με ποιον άνθρωπο έχουμε και μιλάμε, και βέβαια εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία μας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και, και καλή πρωτοχρονιά να κάνουμε. Επίσης να έχετε καλή χρονιά. Γεια σας.